Και να ευχαριστήσω ιδιαίτερα τους άντρες και τις γυναίκες της πολεμικής μας αεροπορίας, τους άντρες και τις γυναίκες του ΕΚΑΒ, τους διασώστες, όλους εκείνους, άντρες και γυναίκες που βρίσκονται δίπλα στους συνανθρώπους μας όταν υπάρχει ανάγκη. Δεν υπάρχει πολυτιμότερο πράγμα από την ανθρώπινη ζωή. Και νομίζω ότι μέρημνα της πολιτείας πρέπει να είναι το να διασφαλίζει ίσους όρους και ίσες δυνατότητες πρόσβασης σε ιατροφαρμακευτική περίθαλψη, ανεξάρτητα από την οικονομική δυνατότητα και ανεξάρτητα από τον τόπο κατοικίας των πολιτών σε αυτή τη χώρα. Και νομίζω ότι οι νησιώτες μας, αλλά και οι πολίτες που διαμένουν σε ορεινά χωριά, είχαν για πάρα πολλά χρόνια μια εγγενή ανισότητα. Δεν είχαν αυτή τη δυνατότητα άμεσης πρόσβασης σε υπηρεσίες υγείας και ιδιαίτερα σε καταστάσεις έκτακτης ανάγκης. Αποτελούσε λοιπόν πρώτη μας και αποτελεί πρώτη μας μέρημνα να διασφαλίσουμε αυτό το πολύτιμο αγαθό και να μειώσουμε τόσο το χρόνο όσο και τις απώλειες ανθρώπινων ζώων. Προσπαθήσαμε λοιπόν να συνεργαστούμε. Το Υπουργείο της Υγείας να συνεργαστεί με το Υπουργείο της Άμυνας και να αξιοποιήσουμε αυτό το πολύ σημαντικό στελεχικό δυναμικό αλλά και υλικοτεχνικό δυναμικό που διαθέτει η πολεμική μας αεροπορία. Και είμαι υπερήφανος που αυτά τα χρόνια καταφέραμε να αναδείξουμε τις δυνατότητες που έχουν οι ένοπλες δυνάμεις, όχι μόνο την αποτρεπτική τους ικανότητα, που είναι παθομολογούμενη, όχι μόνο από τους Έλληνες, αλλά σε όλη την Ευρώπη και σε όλο τον κόσμο. Όλοι αυτό το γνωρίζουν πια πολύ καλά. Αλλά να αξιοποιήσουμε τις δυνατότητες και τις δυνάμεις, προκειμένου να προσφέρει και κοινωνικό έργο, να βρίσκονται δίπλα στον άνθρωπο. Η αλήθεια είναι ότι οι υπηρεσίες του ΕΚΑΒ ήταν και υποστελεχωμένες και κακώς διαρθρωμένες. Παλαιότερα υπήρχαν κάποια αεροσκάφη με μια σύμβαση με μια ιδιωτική εταιρεία, ελικόπτερα, όχι αεροσκάφη, τα οποία όμως προσχιάζανε προβλήματα, δεν μπορούσαν να πετάξουν σε όλες τις συνθήκες του καιρού και πολλές φορές είχαμε και ατυχήματα και κυρίως είχαμε κακό γεωγραφικό καταμερισμό των μονάδων. Σήμερα λοιπόν, εγκαινιάζοντας την τρίτη, την τελευταία τετραετία βάση του ΕΚΑΒ, μονάδα αεροδιακομιδών, εδώ στο Άκτιο, κάνουμε πράξη το όραμά μας να καλύψουμε όλη τη Δυτική Ελλάδα, τα Ιόνια νησιά, αλλά και τα ορεινά χωριά της Ηπείρου. Και εδώ έχω την βεβαιότητα ότι όλοι όσοι ήδη βρίσκονται στις επάρξεις θα προσφέρουν πολύτιμες υπηρεσίες και πολύτιμο κοινωνικό έργο, δίπλα στους ανθρώπους που το έχουν ανάγκη. Και θέλω για άλλη μια φορά να συγχαρώ και να ευχαριστήσω όλους αυτούς τους ανθρώπους, είτε είναι γιατροί, είτε διασώστες, είτε υπηρετούν στην πολεμική αεροπορία και πετάνε χωρίς να βλέπουν τον καιρό ή τον χρόνο, αν είναι μέρα, αν είναι νύχτα, αν βρέχει, αν χιονίζει, για να βρεθούν δίπλα στον άνθρωπο όταν το έχει ανάγκη. Αυτή η πολύτιμη υπηρεσία στον συνάνθρωπο είναι η μεγαλύτερη προσφορά που μπορείτε να δώσετε. Και είμαστε ευγνώμονες για το έργο σας. Είμαστε ευγνώμονες για αυτό που κάνετε για την Ελλάδα, για τους Έλληνες πολίτες, για τον ελληνικό λαό, για την ελληνική κοινωνία. Θέλω να σας ευχαριστήσω λοιπόν θερμά, να πω καλορίζει και η βάση και να ευχηθώ να είσαστε καλοτάξιδοι και να σώσετε χιλιάδες ανθρώπινες ζωές. Καλορίζει.